Κυριακάτικο πρωινό Φεβρουαρίου και με σύμμαχο το χειμωνιάτικο ήλιο, ξεκινάμε με προορισμό τη Λιβαδιά και τις πηγές Κρίας. Η Λιβαδιά είναι πόλη της στερεάς Ελλάδας και πρωτεύουσα του νομού Βιωτίας. Η πόλη βρίσκεται σε υψόμετρο 160 μέτρων και απέχει περίπου 130 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Ήδη οι πρώτες μυρωδιές από το περιβόητο σουβλάκι της περιοχής κάνουν αισθητή την παρουσία τους. Τραβάς βίντεο. Βλέπω και τον εαυτό με το μεταξύ. Πάμε. Φοβερά φαγητάκια. Στο πάρκο Κρίας στη Λιβαδιά. Το πάρκο της Κρίας, από το οποίο διέρχεται το ποτάμι της Έρκινας, βρήθη μικρών καταρακτών, πυκνής βλάστησης και υπέροχης φυσικής ομορφιάς. Για πολλά χρόνια, το ποτάμι και ο νερόμυλος από τον οποίο ξεκινά τη διαδρομή του για την πόλη έπαιξαν καταλυτικό ρόλο στην οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Ανάμεσα στα νερά του ποταμού ξεπροβάλλει η πρωτομή μιας όμορφης γυναίκας. Είναι η νύμφη Έρκινα, από την οποία πήρε το όνομά του το ποτάμι. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η ροή του ξεκίνησε κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού της Έρκινας με τη φίλη της Περσεφόνη. Ενώ έπαιζαν με μια χίνα στο άλσος Τροφονίου, το πτηνό απομακρύνθηκε και κρύφτηκε μέσα σε μια σπηλιά. Η Περσεφόνη, για να το απελευθερώσει, μετακίνησε την πέτρα που βρισκόταν στην είσοδο και ορμητικό νερό ξεχύλισε. Μεγάλα πλατάνια και λιθόστρωτα δρομάκια ομορφαίνουν τον περίγυρο του ποταμού. Η κεντρική πλατεία στο πάρκο της Κρίας γίνεται τόπος συνάντησης ντόπιων και επισκεπτών που θέλουν να απολαύσουν τη βόλτα τους υπό τον ήχο των άφθονων τρεχούμενων νερών της πηγής μερικά χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα.